Για όποιος δεν μας ξέρει, είμαστε το Only Fortnite και σήμερα θα παίξουμε easy parkour. Δείξτε το λίγο. Αυτό. Και όποιος θέλει, δείτε το code όποιος θέλει να το παίξει. Και πάμε να το παίξουμε. Και μέχρι να μπει θα το κόψουμε. Και τώρα παιδιά μπαίνουμε. Μπήκαμε. Πω ρε φίλε, πάλι join μας έκανε. Αυτόν παιδιά αγνοήστε τον. Απλά αγνοήστε τον. Μην τον έχετε σημασία. Και πρέπει να περάσουμε σε αυτό το βίντεο όλα τα τέτοια. Όλα τα parkour. Και τα 200. 200, είναι 200 συν. Και πάνω. Ναι. Αλλά εντάξει. Θα τα καταφέρουμε. Πήγαινε. Θα το κάνω χωρίς να πέσω. Θα προσπαθήσω να το κάνω χωρίς να πέσω. Πότε είχαμε... μετράει και από τις άλλες φορές πόσες φορές έχουμε πεθάνει. Το παίζαμε πιο παλιά αυτό το παιχνίδι. Όταν δεν είχαμε το κανάλι. Όταν εννοείς... Όταν παίζαμε παλιά, όχι όταν το παίξαμε σήμερα, αύριο, ενώ δεν το έχουμε παίξει. Το παίζαμε πριν 2 χρόνια. Εντάξει, τον έχω αφήσει φούλη πίσω. Δεν πειράζει, πάμε δυναμικά. Πόσο πίσω δεν έχω αφήσει. Παιδιά, θα το όχι, πώς το λένε. Απλά παιδιά να ξέρετε ότι θα είναι λίγο μεγαλούτσικο το βίντεο γιατί δεν είναι και τόσο εύκολο. Αλλά θα το κόβουμε που και που για να περνάμε λίγα, για να μην είναι τόσο μεγάλο βίντεο και βαριέστε να το βλέπετε. Τέταρτο βίντεο, 8ο βίντεο είναι, θα πάρει 1 ώρα με το 8ο βίντεο. Ναι. 10ο, δεν ξέρω κι εγώ. Και θα αρχίσουμε να κάνουμε όπως και τα άλλα βίντεο που ανεβάσαμε σήμερα. Θα είναι κανονικά βίντεο, γιατί εκείνα τα 11 δευτερόλεπτα που έκανε μπορούσε να τα έχει κάνει και shorts, αλλά δεν τα έκανε. Ναι, δεν πειράζει, πάμε. Ήδη έχουμε πάει 51 levels σε 3 λεπτά. Σε 3 λεπτά. Σε αυτό το παιχνίδι, όχι στο αληθινό Fortnite. Ναι, κοιτάξτε το κιόλας πόσα λεπτά είμαστε και τώρα περιμένετε και πόσα levels είμαστε. Πραγματικά ακραίο. Καλά δεν είναι και σε λίγο καιρό θα παίξουμε και εκείνο το trickshot που έπαιξε ο Πάνος Dent. Άμα τον ξέρετε. Βασικά, τι είναι άμα τον ξέρετε. Όλοι το ξέρουνε. Εκείνο το trickshot που έκανε. Εκείνο το trickshot βιντεάκι που είχε για skin τον Johnny Silverhand. Εκείνο μπορεί να... Άμα το βρούμε εκείνο το trickshot, θα το... Τι στο καλό. Απλά πάρε φορά και τα πήδα τα όλα μαζί. Τι φορά τώρα. Ρε φίλε! Τι. Δεν πήρε φόρα. Έχουμε πεθάνει 11 φορές. Ρε φίλε, δεν πηδάει. Πάντο πήδα, πάνε αργά και πήδα στην άκρη. Τόσες. Άντε τώρα πηδάει. Τέλος, σκύψε. Ωραία. Χάσαμε 1 λεπτό μόνο για ένα. Ήδη είμαστε 70. Τελικά δεν θα είναι πολλά λεπτά. Τι. Είδα το chat. Απλά γράψτε μου μη μας ενοχλείς άλλο. Τι γελάει ρε. Περιμένετε λίγο, το κόβω μέχρι να κάνουμε.
Παιδιά, τελικά τελειώσαμε το τέτοιο και πάμε. Γιατί μας ενοχλεί εκείνος. Ναι. Καταλάβατε. Όχι ότι πάει η έκτη με την πάρα, τέλος πάντων. Ναι. Εμείς πάμε Πέμπτη. Πάμε. Περιμένετε λίγο, παιδιά, πάω τουαλέτα. Παιδιά, πάμε ξανά. Πήγε τουαλέτα. Και πάμε. Δεν πήγα! What is that? Σε 40 λεπτά θα σε πάρω. Τι είναι αυτό? Παγούδ. Σε 40 λεπτά, παιδιά, μπορεί να κλείσουμε. Σε 40 λεπτά θα έχουμε κάνει αυτό το βίντεο 6 φορές. Θα κάνουμε και άλλα βιντεάκια τότε. Αλλά σε άλλο βίντεο, όχι τώρα. Εντάξει, πώς... τότε θα είναι 50 ώρες το βίντεο. Όχι 50, 100. 100 ώρες είναι 50 μέρες. Όχι 50 μέρες, πάμε. Αλλιώς θα ήταν 2 ώρες την ημέρα. Μακάρι και να είχαμε μόνο 10 λεπτά σχολείο. Εννοείς 5. Ναι, να κάνουμε όλα τα μαθήματά μας σε 5 λεπτά. Που δεν θα μας έβαζαν γιατί πότε θα προλάβουν να μας βάλουν. Πώς κάνουν οι γονείς της Αμερικής όταν ένα παιδί χάνει από το 1 μέτρο σουτ. Πώς κάνουν οι Έλληνες? Ρίχνουν σκαμπίλια. Όχι, να σου πω τι ρίχνουν. Βγάζουν την ζώνη και τους μαστιγώνουν πραγματικά. Μπρο, εντάξει, είπαμε. Άμα έχει κακό σουτ, αυτό το παιδί φταίει άμα έχει κακό σουτ. Ή εσύ που δεν το πας κάθε μέρα προπόνηση και τρώει μπέργκερ και το δίνεις μπέργκερ. Όντως, μετά τι θα φταίει το παιδί, εσύ θα φταίεις. Ωραία, πότε περίμενε λίγο, περίμενε. Κοιτάξτε λίγο παιδιά πόσα levels. 100 σε 8 λεπτά, 8,5 λεπτά. Πάμε. Δεν έκαναν καν. Τι τα βάλανε ρε. Βγήκε! Επιτέλους βγήκε. Τι στο! Ρε φίλε! Απλά πάνε. Τι? Χαλασμένο είναι ρε. Άστο ρε. Α, και θέλουμε να το κάνουμε sprint run μέσα σε... Θέλουμε να το κάνουμε όλο το parkour μέσα σε 15 λεπτά. 40. Τι 40 λέει. 9 και 9 που κάναμε, το πολύ 16, το πολύ 18 λεπτά να είναι. Και θα το έχουμε τερματίσει. Τι? Από πίσω είχε κι άλλο αυτό. Τι? Τώρα όλο αυτό από την αρχή ρε. Τόσο... δεν το ήξερα. Πρότ. Πάμε γρήγορα ρε. Κάτσε ρε. Αυτό Τι βλακεία είναι αυτή ρε, παίρνα το λίγο γρήγορα. Να το περάσω γρήγορα. Α, τέλεια. Επειδή είχατε ένα σπίτι. Τουλάχιστον πήρα το checkpoint. Δεν με πέτυχε καν. Δεν με πετυχαίνει καν. Από πάνω είχε ρε. Με slide. Τέλεια. Τόσο απλό. Πηδάμε από πάνω.
Κόψε το λίγο. Παίξε. Πάμε. Εγώ σε Κάνεις ρε. δεν πήρα καν το checkpoint. Κοιτάξτε πώς το περνάνε οι pro layer. Pro layer. Pro layer. Τουλάχιστον πήρα το checkpoint. Παίρνω το όλο sprint rank. 1, 2, 3. Τόσο απλό. Τι! Πάνε. Πόσα μέτρα πάνω είναι και δεν το έδαχα. Α, Ωραία, τέλεια. και έφυγες. Τέλεια. Pro Lakers λέ. Προ γιατί έχουν γίνει κατά πράγμα. Τι! Από πάνω έχει ρε. Αφού έχει δύο. Αυτό δεν δουλεύει. Ναι, δεν δουλεύει. Έφυγες. Πρόσεχε εκεί πέρα, έχει λίγο πάνω. Πάνω. Τι στο... What? «13 λεπτά και είμαστε στο 124. Θα προλάβουμε λέτε σε 20 λεπτά να το κάνουμε όλο. Boink, boink, boink. Αυτά είναι εύκολα ρε. Είναι εύκολα Κωνσταντίνε. Το κάνω επίτηδες. Το κόβουμε λίγο για να περάσουμε λίγα παρκούρ γιατί θα πάρει πολλή ώρα το βίντεο. Μην βλέπετε παιδιά τι γράφει εδώ πέρα. Το βίντεο σημασία έχει πόσα λεπτά γιατί το κόβουμε κιόλας εμείς. Γι' αυτό θα περάσουμε λίγα παρκούρ χωρίς να το βλέπετε. Bye και τα λέμε όταν φτάσουμε 165. Πάμε να περάσουμε αυτό. Τι είχε πάνω. Τέλος πάντων, bye. Παιδιά, άλλο ένα δύσκολο κομμάτι. Οχ, 50 level έπαιξε ο μπρο. Όχι. Πώς θα γίνει αυτό ρε. Δεν γίνεται αυτό ρε παιδιά. Γίνεται. Όχι ρε φίλε. Ξέρω πώς θα γίνει. Απλά είναι λίγο δύσκολο. Δεν γίνεται. Γίνεται. Είναι λίγο δύσκολο ρε. Όχι πολύ δύσκολο. Λίγο. Έγινε παιδιά, έγινε. Πάρ' το check.